Θέλω να κλείσεις τα μάτια σου. Ναι, κλείς τα όμως. Τι θα γίνει ρε φίλε, θα τα κλείσεις. Και θέλω να σκεφτείς έναν κόσμο χωρίς λατίνες. Το σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι πόσο ωραία θα ήταν η ζωή σου χωρίς αυτές. Όλα τα προβλήματά σου θα λύνονταν. Θα ήταν τέλεια. Αχ. Και τώρα ξύπνα στην πραγματικότητα. Πού είναι ο άλλος ρε μαλάκα, το πιο βασικό guest. Νάτος! Ο Thugsline είναι ομοφυλό. Τι βλέπετε εδώ? Ένα bulldog. Τι αυτή είναι TikToker που έγινε καλά. Αυτή φίλε είναι η TikToker που έγινε η τραγουδίστρια. Λοιπόν, για να καταλάβεις θα σου βάλω μία το original, γιατί το original είναι καλύτερο από τις απομιμήσεις. Αυτό το πράγμα φίλε έχει 3.637 βίντεο αυτή τη στιγμή. Για ποιο λόγο? Λοιπόν, όπως καταλάβατε παιδιά, αυτό είναι το τραγούδι. Και τώρα πάμε στο πρώτο βίντεο που είναι αυτή και η μάνα της. Η μάνα της πιο όμορφη. Μάνα της τι σκέφτεται, ξέρω εγώ. Τσεκάρε λίγο τις poses που παίρνει. Υπάρχει και fake mom. Μάλλον έχει και την ψεύτικη μέσα κάπου σε κάποιο βίντεο. POV σε αναγκάζει να ακούς γυναικεία τραπ. Το man εδώ δεν θυμίζει τον Daddy Τσούλφα. Κοίτα το hairline του, το έχει φτιάξει. Κανονικά το hairline του πηγαίνει λίγο πιο μπροστά, το έχει κόψει εκεί. Πείτε ένα POV παιδιά, να έχει σχέση με το τραγούδι όμως. Λοιπόν, POV, σκάσω ομόνια. Ξαναλέμε τι είπαμε, επειδή ακούστηκε πολύ φυσικό το προηγούμενο, δεν χρειάζεται να ακούσετε τι είπαμε. Βάλε κανένα. Οκ, πάμε εδώ. Όχι, όχι, δεν πάμε εδώ! Αυτή πρέπει να είναι σίγουρα η fake μάμη. Τι bad baby είναι αυτή? Είναι γαμμένο Νίκη Μινάς με bad baby απλά. Αυτή είναι ο Νίκος Μινάς και αυτή εδώ είναι η bad baby. Ενώ αυτή με τα κόκκινα μου θυμίζει τον James Charles λίγο. Είναι το ιταλικό το Mamma Mia. Πρώτο comment, πολύ ωραίο το τραγούδι. Τι βάλαμε να το ακούσουμε. Τι βάλαμε να το ακούσουμε. Χαιρετίσματα από τον Όμιλο Κουφών. Ο πιο αστείος TikToker του κόσμου, παιδιά, ο Lil Chris. Θες και αυτός άμα έχει κανένα κομμάτι. Για να έχει Lil Chris σίγουρα. Εγώ TikToks βλέπω εδώ πέρα. Πάμε λίγο και το Queen. Κοίτα πως βαϊμπάρει, Η ζωή ενός ενήλικα είναι τόσο τέλεια, ανυπομονώ να μεγαλώσω. Και είναι broke τώρα! Όχι! Όχι! Πάμε στο επόμενο βίντεο όπου τι κάνουμε για 7 απουσίες. Δεν κατάλαβα καν το τι κάνουμε για 7 απουσίες. Τι κάνετε για 7 απουσίες? Ρε φίλοι, είναι Σάββατο, γιατί να πας να παρελάσεις? Ελλάδα μου πως κατάντησε. Θα έχουμε ισοπεδώσει όλα. Τελεία. Γιατί το παίξατε τόσο εθνικιστές τα δικά μου τα σχόλια. Βαρέθηκα ρε ήδη δηλαδή. Γιατί μιλάς τόσο αργά ρε? Παρέλαση δεν πας γιατί σε αναγκάζουν το κάνεις με τη θέλησή σου για να τιμήσεις αυτούς που θυσιάστηκαν για να είμαστε ελεύθεροι σήμερα. Τι έχει να κάνει με τον εθνικισμό αυτό? Γεια σου ρε Κρίστη Αλάνη. Γνώμη για τρανό που τραγουδάει sneak με μακιγιάζ. Λοιπόν, θα κάνουμε μάθημα για το πώς να χάνουμε κιλά. Παίρνεις ένα πανάκι, σκουπίζεις το πρόσωπο και μπούμ, έχεις χάσει 5 κιλά φίλε. Πας βγάζεις και το τρανόγιαλο και έχεις κάνει glow up. Εν τω μεταξύ τύψα κάνει comment σε όλα τα βίντεο. Ο Lil Chris έχει κάνει βίντεο με τον ήχο. Περιμένω στα σχόλια χειρότερο τραγούδι από αυτό. Lil Chris και η Τάρη Κρίστο. Περίμενε λίγο ρε φίλε, αυτός πριν έλεγε για το Queen. Συγχαρητήρια, είσαι ο πιο creepy cloud chaser της πλατφόρμας. Τύπησα έβγαλε τον γυναικείο ύμνο. Γι' αυτό έπαιξα αυτόν τον ήχο στην παρέλαση, όλα χάρη σου το είπα. Η Κρίστη πω παιδιά είναι νέκα Andrew Tate, είναι στο επόμενο. Θα μας το ρίξει στο YouTube. Inferno Tower τώρα! Για τον έναν viewer που δεν κατάλαβε ότι κάνουμε πλάκα, πάμε στα comments. Θα αποθήκευα το βίντεο, αλλά θα πιάσει όλο το χώρο. Να τα διπλασιάσεις, είπαμε. Εσύ το χάμεις. Παρατηρείς πως όλες. Η Μπίτσιου! Έλα κούκλα! Πάμε λίγο Μπίτσιου, πάμε λίγο Μπίτσιου. Τι έχετε βάλει στο μικρόφωνο εντωμεταξύ και ακούγεται σακλάνια φώκιας? Μια φάρανα. Εγώ όλη μέρα στη δουλειά. Είναι και POV κλασικά και δεν είναι καν POV. Αυτό είναι το POV του νεροχύτη ρε. Θα μπορούσε να είναι η μάνα κάποιου. Μετά έρχεται εσύ είσαι το παιδί αυτής της τύψας που είχε κάνει εκείνο το τι. Η μάνα δεν την επιλέγει. Σκέψου ότι μπορεί να έχει αγόρι ρε μάνα. Κατερινάκη, πάρουμε τηλέφωνο τώρα να δούμε τι έχει να πει για αυτό το βίντεο. Να δούμε, θα το σηκώσω. 1000 χρόνια θα ζήσεις. Μιλούσαμε για σένα. Και εμείς για σένα μιλούσαμε εδώ. Τι λέγατε για μένα? Τι γνώμη έχεις για το βίντεο που έχεις κάνει με το Είμαι Bad? Πολύ ωραία, γυμνάρα όπως πάντα. Ρώτα την αν την αγαπάνε οι γονείς. Περίμενε λίγο. Με ρωτάει ένα παιδί εδώ αν σε αγαπάνε οι γονείς σου. Με αγαπάνε οι γονείς. Έχουνε δει το βίντεο? Ναι.
Δεν το έχουν δει. Αυτό το βίντεο δεν το έχουν δει σίγουρα και γι' αυτό σ' αγαπάνε ακόμη. Αποτυχημένα μαλάκα, ούτε ένα σωστό YouTube βίντεο δεν ξέρεις να κάνεις. Τι έχει να πει στο κοινό που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, τώρα like και follow όλοι είστε πρώτα απ' όλα εμένα και στον Stix. Εντάξει, βούλωσε το στα αρχίδια μας να πεθάνει. Αυτή ήταν η κλίση, παιδιά. Fanpage TikTokers. Ο Page θα μείνει 40χρονος. Μαγκές. Έλα, πού είσαι, Κρίστιπο, πού είναι το σχολείο σου εδώ πέρα? Κρίστιπο, πού είναι το σχολείο? Πού είναι το σχολείο μου? Χαραλάμπους χ. Προάντρας είναι. Γράφει Ειρηναίος. Ναι, αλλά πού είναι το comment της Κρίστιπο? Έπρεπε να έχει Πού γράφει κούκλος? Πού είσαι, Κρίστιπο? Expose. 4.000 likes έχει. Δεν παίζει να μη στο βγάλε. Κάντε cancel την Κρίστιπο. Μια ταβέρνα είναι εκεί. Τέλος πάντων. Όχι, βάλτο. Αν έχει γράψει στο σχόλιο στην ταβέρνα και όχι στον τυπά. Έλα, πού είναι? Έλα, ξεκόλα. Έχει γράψει comment στην ταβέρνα. Cancel Κρίστιπο. Παράκι. Και το Thanks Slime είναι ομοφυλόφιλος που το διέγραψαν όμως και έφαγε μπαν. Όχι. Έχει κάνει comment η Κρίστη σε αυτό όμως? Δεν έχει κάνει comment. Βλέπω ένα pattern. Αρχίζω να βλέπω ένα μοτίβο και δεν μου αρέσει. 2 στα 2, Κρίστη. Αλβανέ, θα κλαις για εμένα, σκέψου μία αυτά που λέω. Γιατί ακούγεται τόσο ρατσιστικό? Τι είναι αυτό? Ώρα να δούμε πόσο ξέρεις την κολλητή σου. 0 μέχρι 2 δεν γνωριστήκατε. Αν πάρεις 3 μέχρι 5 πόντους είστε απλώς φίλες. Ποιο είναι το αγαπημένο της χρώμα? Το αγαπημένο χρώμα του Κινέζου είναι το μπλε, το μπλε. Δυστυχώς δεν με ξέρεις καλά, μήπως με ξέρεις από χθες. Δεν ξέρεις το αγαπημένο μου χρώμα. Ποιο είναι? Συγγνώμη. Το μοβ. Το μοβ. Το είπα πρώτος. Το μοβ. Το είπε πρώτο. Ένας πόντος ήδη. Πόσα χρόνια είστε κολλητές? Πόσα χρόνια είμαστε κολλητές? 6. Το βρήκες. Πώς τη λένε? Αυτές είναι ερωτήσεις για κολλητές τώρα. Είναι αγόρι ή είναι κορίτσι? 3 στα 3. Πόσο? 4. 5 στα 5. Τι άθλημα κάνει, το είδαμε. Παίζει ποδόσφαιρο. Αλλά δεν με πειράζει γιατί θέλω να μείνουμε στο κάτι γίνεται για να μην. Τι είναι αυτό? Είδα καλά. Δες Discord. Ακόμα δεν ξέρω τι βλέπω μπροστά μου. Δεν θα πω ψέματα, συγγνώμη. Οι γυναίκες εντωμεταξύ που θα πάνε TikTok και θα πούνε η πιο όμορφη σε μια χοντρή. Χαχαχα. Ναι, αλλά δεν μοιάζει με αυτήν από την Barbie στη λίμνη τον Κύκνο. Ισχύει αυτό να ξέρει. Εσύ πώς το ξέρεις? Τον έπαιξα με Barbie κάποτε. Πρέπει να δω πόσο χρόνο είναι η Barbie τώρα. Γιατί έχει 161 like. Εσύ γιατί έχεις 1009 followers. Μαλά τη δίνεις. What the fuck. Το παρατηρείς. Είναι οι ίδιες τύψεις που θα γράψουν σε βίντεο μιας χοντρής. Είσαι η πιο όμορφη γυναίκα του κόσμου. Πραγματικά δεν έχω δει πιο όμορφη γυναίκα στον κόσμο. Θέλεις να συμπεριφέρονται καλά ως γυναίκα? Φάει 200 ώρες. Εσύ έχεις φάει το πρώτο παγωτό σου για φέτος? Comments. Με πονάρει ο λαιμός και έζω βήχα δεν μπορώ. Ο Νεϊμάρ! Είναι ο αληθινός Νεϊμάρ. Έχω φάει ήδη 15. Νεϊμάρ GOAT βάζει 15 γκολ σε κάθε game και γι' αυτό τρώει 15 παγωτά. Ναι. Όχι ακόμα. Καλέ. Πας καλά. Πού να φας παγωτό τέτοια εποχή? Η θεία μου ξέρω εγώ, άμα είχε TikTok. Ναι, αρκετές φορές και έκανα μια βλακεία και πήρα φράουλα και τώρα έχω πάθει κάτι σαν δηλητηρίαση. Περαστικά στην αμαλία, παιδιά. Και συνεχίζουμε το. Από το 0% τόσο γρήγορα. Όταν είναι νυν, είναι το άλλο σας μισό. Όταν γίνουν πρώην, γίνονται βλάκες. Andrew Tate. Be the first to comment. Ωραίος, Νίκο. Respect. Κάνουμε rate τώρα. Ξεκινάμε. Ιάκ πρώτος. Κάνεις rate ρε κατά το τραγούδι που ακούσαμε. Πάμε στη δεύτερη προσπάθεια να κάνουμε rate. Ιάκ ξεκινά πρώτος. Τρίτος θέλει να πάει. Τρίτος θέλω ρε. Γιατί τρίτος ρε? Ωραία, Σιβηρό ξεκινά πρώτος. Κάτσε. Ξεκίνα! Κινέζος. Το τραγούδι θεωρώ ότι είναι για τα σκουπίδια. Εντάξει, δεν πρέπει να πεις την ειλικρινή σου άποψη. Πρέπει να πεις κάτι πιο meme. Ωραία, το τραγούδι γάμου. Ιάκ. Αδερφέ, το τραγούδι ήταν καταπληκτικό. Ένα λεπτό. Άνα σου και σε. Στίξ! Τα 2 ευρώ πήγανε στα 3, να ξέρεις. Κοίτα, αντικειμενικά ρε μαλάκα. Το κομμάτι ρε φίλε γαμάει. Φίλε, μια χαρά είναι για TikTok, τι άλλο να θες? Τι εννοείς? Μπρο, τι λένε αυτοί? Κινέζε, τι λένε ρε? Πας καλά. Αδερφέ, κάτω καλύτερα μπρο. Μπορώ σίγουρα να το κάνω καλύτερο. Κάτω καλύτερα ρε. Bet. Οκ, bet. Είσαι σαν φώκια